Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα φαγητό νηστίσιμο, έτσι, vegan. Πείτε το πώς θέλετε. Θα φτιάξουμε κρυθαράκι με μανιτάρια. Φρέσκα μανιτάρια, γίνεται φανταστικό. Θα βάλουμε και άλλα λαχανικά μέσα να γίνει ακόμα πιο νόστιμο και πιο πλούσιο σε βιταμίνες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα βάλουμε ελαιόλαδο σε ένα τηγάνι, ίσα να καλύψουμε τον πάτο του τηγανιού. Φρέσκα μανιτάρια, δεν τα κόβετε ψηλά, το κόβουμε στα 3, έτσι, αν είναι μικρά στα 2. Αν είναι τέτοια παραδείγματος χάρη θα τα κόψετε στα 2. Γιατί θέλουμε να τα βρίσκουμε. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Θα ρίξουμε σκόρδο. Έτσι, 1-2 σκελίδες. Τα μανιτάρια δεν τα πλένουμε, έτσι, αν έχουν τίποτα πάνω τους απλά τα σκουπίζουμε με ένα χαρτάκι ή βγάζουμε το μέρος που είναι λερωμένο. Θέλουμε να τηγανιστούν λίγο με το σκόρδο. Θα πάρουμε λίγο μαϊντανό. Εγώ θα χρησιμοποιήσω ένα ματσάκι μαϊντανό, μην τον φοβάστε, σας το έχω πει και σε άλλα βίντεο, ο μαϊντανός έχει ουδέτερη γεύση και δεν έχει πρόβλημα. Προφανώς θα σας πω ότι από μυρωδιά δεν υπάρχει. Είναι μια ωραία συνταγή για την νηστεία. Είναι γεμάτη βιταμίνες. Λοιπόν, κλείνουμε τη φωτιά. Μεταφέρουμε τα μανιτάρια. Λίγο ελαιόλαδο. Δύο κρεμμύδια ψιλοκομμένα. Δύο-τρεις πεπεριές φλωρίνης γλυκές. Ανάβουμε τη φωτιά. 2-3 καρότα. Άλλες 2 σκελίδες σκόρδο. Έτσι, το σκόρδο ξέρετε ότι είναι προαιρετικό. Όσοι θέλετε βάζετε, όσοι θέλετε δεν βάζετε, αν σας ενοχλεί η μυρωδιά. Σοτάρουμε να μαραθούν πάρα πολύ καλά τα λαχανικά μας. Σοτάρουμε τόσο ώστε να μαλακώσουν καλά τα λαχανικά, έτσι. Να είμαστε σίγουροι ότι έχουν μαλακώσει. Πώς μπορούμε να το καταλάβουμε? Παίρνουμε ένα και το δοκιμάζουμε. Θα ρίξουμε τον υπόλοιπο μαϊντανό από το ματσάκι που σας είπα. Λίγο γλυκό κόκκινο πιπέρι, μία κουταλιά της σούπας, έτσι, μην το φοβάστε, γεύση δίνει. Μία με 2 κουταλιές της σούπας πελτέ.
ένα φλιτζάνι γεμάτο κρυθαράκι μέτριο. Πιπέρι. Αλάτι. Μπορείτε να βάλετε λίγη καπνιστή πάπρικα, θα του δώσει πολύ ωραία γεύση. Στην ουσία πιο πολλά είναι τα λαχανικά μας παρά το κρυθαράκι, έτσι. Το κρυθαράκι το βάζουμε για να μας πιάσει. Λοιπόν, θα ρίξουμε τώρα και τα μανιτάρια. Θα τα σοτάρουμε όλα μαζί και τέλος θα ρίξουμε 3 κούπες, 3 φλιτζάνια νερό. Εντάξει. Χαμηλώνουμε τη φωτιά μας, ανακατεύουμε λιγάκι. Εγώ έχω βάλει καυτό νερό. Λοιπόν, και τώρα θα τα αφήσουμε να βράσουν όσο λέει ο κατασκευαστής του ζυμαρικού στην πίσω πλευρά. Το κρυθαράκι μας είναι έτοιμο. Βλέπετε έχει υγρά. Θα το αφήσετε τώρα να ηρεμήσει, σβήνουμε τη φωτιά μας και θα το αφήσετε τώρα να κρυώσει για να μπορέσετε να σερβίρετε. Είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!